Κωνσταντέλιας, περνάει μπάλα για τον Τάισον. Κάνει κίνηση ο Κωνσταντέλιας. Ο Τάισον μέσα στην περιοχή. Δίνει για τον Κωνσταντέλια. Αυτός παίζει για τον Μπρέντον το σουτ. Η κεφαλιά του η φόρα. Μάχε σώμα με σώμα, παίζεται λέει ο Δίας. Έτσι. Νέα σέντρα, ο Ικαμπή. Γκολ! Γκολ! Η μπάλα στα δίσκια. Το πρώτο γκολ. Ένας τώρα Παναθηναϊκός κρατά Μαντσίνη για το τέταρτο πλάσε. Ο Παναθηναϊκός κάνει το 2-0. Παίρνει σκορ πρόκριση. Offside.